Έγινε ένα update το Minecraft. Το ξέρει, βάλαμε το skin μας στο κανονικό. Σκάνε το κανονικό. Είναι το ψεύτικο ρε. Yo. S. Και να συνεχίσουμε. Τι νιου, εντάξει, τίποτα νιου, έχει το ίδιο πράγμα, είναι μας κοφτεί. Ναι, είμαι σάγγιν, ναι. Και πάμε να δούμε τι βάλω. Άρα, ναι. Εντάξει, πού είμαστε, πόσο καιρό είναι... What the... Ακού να δεις. Εγώ είμαι σαβαρά, εντάξει ρε παιδιά, είμαι άρρωστος, εμπειρά. Ρε, είδατε το. Εντάξει, εγώ σας βάλα λίγα bugs. Να πού έβαλα, τι νέο έβαλα. Τίποτα. What? What? What the beep ρε! Άπαιχτο! Πάλι, τι άλλο έβαλα. Δηλαδή έβαλα το αστέρι. Τι άλλο έβαλα. Μοπ. Τίποτα άλλο μοπ δεν έβαλαν. Εκεί. Πρέπει να βάλαν το αστέρι, το γύρω το πράγμα. Ναι, έβαλαν το, όπως είπα. Σε λίγο δηλαδή... το Nether Star, ναι. Και δηλαδή ξέρετε τι έβαλα. Αφού υπάρχει το Nether Star, υπάρχει και το... Wait, πού είναι? Εδώ, οκ, τούτο. Και... Πού είναι? Αυτό. Οκ. Πρέπει να φύγουμε το sensitivity μας. Το sensitivity, αλλά χαμίμπι. Και sensitivity. Πού το κάνεις? What the... Άπεχτο. Κάτι άλλο? Ναι. Δάμε πρέπει να είναι. Όχι, ναι, δάμε. Πού είναι? Δάμε, όχι, ναι, δάμε. Music. Όχι, ναι, έχουμε το music. Γιατί άλλο να ακούτε. Και τίποτα. Εντάξει, ό,τι ήταν. Το φύγουμε. Μου αρέσει αυτό το πράγμα. Άτε. Άλλαξε κάτι. What the... Είπεν το αντίθετο. Ρε. Τελικά είναι ηλίθιο το version, να σας πω η αλήθεια. Είναι ωραίο γιατί έβαλα κάποια πράγματα αλλά τα γραφικά. What the... Beep. Έτσι το έβαλα. Να το ξέρεις. Τώρα είναι πολλά αργό. Να συνεχίσω. Απλώς έχει πολύ καιρό να παίξω. Σηκώθηκα να παίζω. Sorry που έχεις εντάσει τώρα βίντεο. What? Τι είναι τούτο? Δεν θα πάρεις και σίγουρα με τζάιρο. Έβαλα το Wither. What the... Τα είχα από ποιήν. Ξέρει θέμα και να κολυμπάρε τούτος που είναι. Εδώ τζάμε. Παιδιά, είδατε μόνοι σας τι έβαλα. Καρτερά, θέλω να σας δείξω το άπαιχτο. Τώρα πάμε μπότσι κάτι. Επειδή βάλαμε τώρα μαγκόνι. Anyway. Να πιάμε το iron. Μη εντάξει κανεί, εντάξει, ό,τι πεις. Να πιάμε το diamond.
Čeho to valíme? What? Sorry, ty. Εντάξει, έχουν και κάτι να σάσουν. Το κύριο Mojang μας. Mojang. Σωστά, Mojang. Τι είναι αυτό, Mojang? Σου έχω την ερώτηση. Ναι, θέλω το τούτο δάμε. Ναι, τούτο δάμε θέλω. Και τούτο μόνο. Εντάξει, anyway, δεν μπορώ να το βάλω επειδή θέλω iron ingot ή gold ingot. Οκ, είδατε το update, έβαλαν το τούτο. Έβαλαν τον τούτο, δεν μπορούμε να το ξαναβάλουμε νομίζω. Βάλουμε σέγγιους. Να βάλουμε. Ρε, ακού να δεις. Απαναγιά μου, είναι απαναγιά μου. Ρε, τώρα γελάτε μου. What the Και παιδιά, ελπίζω. Μην μ' αγωνισάτε να δούμε. Άντε να δούμε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Like, subscribe. Και goodbye. Και οι περίεργοι τρεις Wither. Άντε, πέτσετε γεια σας. Μπορείτε δεν είπα, άντε. Anyway. Και goodbye. Άντε να δούμε. Stop.